Καλησπέρα. Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα σε όλες, καλησπέρα σε όλα τα υπέροχα πλάσματα που είναι σήμερα εδώ. Ονομάζομαι Μάριο Χατζηδαμιανός, δουλεύω εδώ και πάρα πολλά χρόνια στο εξωτερικό και σήμερα νιώθω πολύ όμορφα που βρίσκομαι ανάμεσά σας, γιατί ένας άνθρωπος που κάνει data analysis το θεωρεί τιμή τη Διεθνή ημέρα στην οποία τιμούμε τα μαθηματικά να βρίσκεται ανάμεσά σας, γιατί τα μαθηματικά είναι η γλώσσα η οποία μπορεί να μας βοηθήσει να πετύχουμε πολλές φορές τη σταθερότητα που αναζητούμε και να μας δώσει τις λεπτομέρειες που μπορεί να κάνουν τη διαφορά. Σήμερα βρίσκομαι ανάμεσά σας γιατί σε συνεργασία με την Τζομόκος και τη LIFO ξεκινήσαμε την πρώτη απολύτως ανώνυμη έρευνα για τον αυτοπροσδιορισμό της πολιτισμικής διαφορετικότητας στην Ελλάδα. Πολλές φορές συζητάμε για τη διαφορετικότητα, αλλά την εξαντλούμε στην επιφάνειά της, την εξαντλούμε στα φύλα, την εξαντλούμε στη σεξουαλικότητα, την εξαντλούμε σε θέματα τα οποία συνήθως αντιλαμβανόμαστε εμείς και οι γύρω μας σε ένα δωμάτιο που οι απόψεις όλων ομοιάζουν με τις δικές μας. Η εταιρεία την οποία εκπροσωπώ, ή μάλλον το foundation το οποίο εκπροσωπώ, ξεκίνησε μια προσπάθεια πριν από περίπου 20 χρόνια να δημιουργήσει εργαλεία διαπολιτισμικού διαλόγου, τα οποία χρησιμοποιούν τα δεδομένα της πολιτισμικής ποικιλομορφίας της ανθρωπότητας. Όταν αναφέρουμε πολιτισμική ποικιλομορφία της ανθρωπότητας, συζητάμε για πράγματα που ίσως δεν φαντάζεστε. Και νομίζω ότι όλοι μαζί με μένα θα ταυτιστείτε αν σας ρωτήσω, θυμάστε εκείνη την κυρία στο αγαπημένο σας μέρος των διακοπών που σας έφτιαχνε εκείνο το υπέροχο πρωινό, που μετά θέλατε να πάτε στο σπίτι και να το σερβίρετε στους δικούς σας ανθρώπους με πολύ αγάπη? Αυτό το πολιτισμικό χαρακτηριστικό το πήρατε την ώρα των διακοπών σας από έναν άνθρωπο που δεν ξέρετε καν ότι εισπράτεται πολιτισμική ποικιλομορφία. Και η πολιτισμική ποικιλομορφία μπορεί να μετρηθεί. Εδώ βλέπετε ενδεικτικά κάποιους από τους οργανισμούς ανά τον κόσμο, οι οποίοι επέλεξαν να μετρήσουν την πολιτισμική τους ποικιλομορφία και όχι απλά να την μετρήσουν, αλλά να την κάνουν την αφορμή εξαιτίας της οποίας ξεκινήσαν το δικό τους ταξίδι στη διαφορετικότητα, στην ισότητα και στην ίση μεταχείριση. Σε αντίθεση με πολλούς οργανισμούς στη Δύση, οι οποίοι αναφέρονται στον όρο belonging με την έννοια του ατόμου να νιώθει ότι ανήκει σε έναν οργανισμό ή σε έναν φορέα ή ότι μέσα σε αυτόν τον φορέα η προσωπικότητά του είναι ταιριαστή, εμείς αναφερόμαστε στον όρο mutuality. Τι σημαίνει αυτό? Να μπορώ ακόμα και ως επισκέπτης ή ως χρήστης μιας υπηρεσίας ή ενός χώρου να δω τον εαυτό μου να κάνει το ίδιο πράγμα. Είναι αυτό που λέμε τα πρότυπα, αυτά που φαίνονται ή αυτά που δεν φαίνονται. Εδώ λοιπόν θα σας πω ότι το Diversity Atlas αναπτύχθηκε πάνω σε αυτήν ακριβώς την απορία. Τι είναι πολιτισμική ποικιλομορφία και πώς μπορούμε να αλλάξουμε κάτι όταν εμείς οι ίδιοι αγνοούμε το ποιοι είμαστε. Βλέπετε, αυτό το έτος είναι δίσεκτο. Και για πολλούς από εσάς που μπορεί να μην το γνωρίζετε, την 29η Φεβρουαρίου είναι η Παγκόσμια ημέρα για τις αόρατες ασθένειες και για τους αόρατους ασθενείς. Ασθένειες τα χαρακτηριστικά των οποίων δεν φαίνονται. Αυτή τη στιγμή δεν έχω μαζί μου επί σκηνής το μπαστούνι μου. Δεν έχω επίσης τη βεντάγια μου, γιατί τα φάρμακα που παίρνω για την ασθένεια, την οποία έχω και ζω μαζί της, δεν μου επιτρέπει να λειτουργώ με την άνεση που έκανα κατά το παρελθόν. Ένα αυτοάνωσο νόσημα μου άλλαξε όλη μου τη ζωή. Άρα, πώς μπορώ να αλλάξω εγώ τον εαυτό μου έχοντας ανακαλύψει αυτό το αυτοάνωσο και όλα τα υπόλοιπα που μάζεψα σαν εμπειρίες ζωής? Για να δούμε πώς. Το Diversity Atlas έχει αναπτυχθεί πάνω σε 7 πυλώνες και συμπεριληπτικές βάσεις δεδομένων της ανθρωπότητας. Όπως θα δείτε, ο καθένας από αυτούς τους πυλώνες αναλύεται σε υποενότητες και υποκατηγορίες. Δεν μας απασχολούν μόνο τα δημογραφικά στοιχεία, μας απασχολεί η γενεολογία σας, οι ρίζες των παππούδων σας, τα μέρη που έχετε ζήσει, τα μέρη που έχετε επισκεφτεί, τα μέρη στα οποία θα θέλατε να βρεθείτε αν αποφασίζετε αύριο το πρωί να φύγετε από την Ελλάδα. Ο λόγος που επιλέγετε αυτά τα μέρη είναι γιατί αισθάνεστε ότι είναι πιο κοντά στις προσωπικές σας απόψεις, όχι στις απόψεις της κοινωνίας γενικότερα. Και σας αφορούν σε τόσο εσωτερικό επίπεδο που ίσως να μην μπορούσατε ποτέ να το συζητήσετε και ανοιχτά με κανέναν. Να σας δώσω ένα ενδεικτικό παράδειγμα. Είμαι συγγραφέας,
και γράφω μουσική. Αλλά ποτέ αυτό δεν είχα το θάρρος να το υπογράψω με το πραγματικό μου όνομα, μη τυχόν και τραυματίσω την καριέρα που είχα ως πολεμικός ανταποκριτής και συντάκτης διεθνών ειδήσεων. Άργησα να φορέσω αυτό το σκουλαρίκι στο φρύδι, γιατί πάρα πολύ απλά οι προϊστάμενοι μου ήθελαν να είμαι σοβαρός επί σκηνής. Βλέπετε λοιπόν ότι οι περισσότεροι από εμάς σε πολλές φάσεις της ζωής μας έχουμε κάνει υποχωρήσεις, τις οποίες δεν λάβαμε καν υπόψεις μας ότι ήταν υποχωρήσεις. Και αυτές βασίζονται ακριβώς σε αυτή την ατάκα που βλέπετε στη δεξιά πλευρά της οθόνης. Αυτό είναι μια δήλωση που έκαναν οι γυναίκες της φυλής Κατσίν όταν γινόταν μια απογραφή στην Αυστραλία και διαπίστωσαν ότι η πολιτισμική τους ταυτότητα δεν βρίσκονταν μεταξύ των κατηγοριών επιλογής. Και οι γυναίκες αυτές θέλαν απεγνωσμένα να συνεχίσουν να μιλάνε αυτή τη γλώσσα με τα παιδιά τους. Θέλαν να συνεχίσουν να μοιράζονται τις ιστορίες της γιαγιάς και του παππού στην αυθεντική γλώσσα που την άκουσαν οι ίδιες. Και φυσικά πρέπει να γνωρίζετε όταν μιλάμε για απογραφές, ότι όταν ένα άτομο αναγκάζεται να δώσει έστω και το παραμικρό στοιχείο της πραγματικής του ταυτότητας, τότε είναι αναγκασμένο να κρύψει και πολλά στοιχεία του πραγματικού του εαυτού. Σε αυτή τη λογική, λοιπόν, σε συνεργασία με την Τζομόκος και τη Λάιφο, ξεκινήσαμε πριν από ένα μικρό χρονικό διάστημα να ζητήσουμε από τους ανθρώπους για πρώτη φορά να αυτοπροσδιορίσουν την εσωτερική τους πολιτισμική ποικιλομορφία. Και πιστέψτε με, τα αποτελέσματα που θα δείτε σε λίγο μπροστά θα σας εκπλήξουν, αν και το δείγμα είναι πολύ μικρό για να εξάγουμε ασφαλή συμπεράσματα. Ορίστε λοιπόν τι είδαμε όταν στην έρευνα απάντησαν 47 συνολικά άτομα, ενώ η έρευνα αυτή τη στιγμή έχει 52 συνολικά άτομα και είναι ζωντανά σε εξέλιξη. Βρήκαμε ότι οι κουλτούρες που ασπάζονται τα 47 άτομα αυτά ανήκουν τουλάχιστον σε 8 διαφορετικούς πολιτισμούς. Ζουν στην Ελλάδα, εργάζονται στην Ελλάδα, αλλά δεν σκέφτονται ως Έλληνες. Το δεύτερο πολύ σημαντικό σημείο είναι ότι μεταξύ των ερωτηθέντων ατόμων 13 συνολικά προγονικές γενεαλογίες. Ενώ λοιπόν βλέπαμε ότι ο όρος που επιλέγανε να αυτοπροσδιοριστούν ήταν Έλληνας, η προγονική τους γενεαλογία, όπως θα δείτε στη στήλη δεξιά, Έλληνες της Ιωνίας ή Έλληνες Πόντιοι, ήρθανε και εμφανίστηκαν ακόμα πιο ψηλά και από την ιδιότητα την ελληνική. Γιατί η ρίζα είναι πιο δυνατή. Η πολιτισμική καταβολή είναι πιο δυνατή από μια ταυτότητα που γράφει Έλληνας. Το επόμενο στοιχείο θα δείτε ότι μιλούνται 19 γλώσσες και διάλεκτοι μεταξύ αυτών των 47 ατόμων. Θα ζητήσω από όλα τα άτομα που βρίσκονται στο χώρο να κάνετε την αναλογία, αν βλέπατε ή γνωρίζατε ποιος πραγματικά κάθεται δίπλα σας, αν μπορούσατε να ανακαλύψετε τη δική σας ιστορία και την ταύτιση με τη δική τους ιστορία. Και αυτό γιατί? Γιατί θα δείτε, όπως βλέπετε δεξιά, ότι η εκπαίδευση αποτελεί τη δεύτερη υψηλότερη προτεραιότητα στον αυτοπροσδιορισμό των ερωτηθέντων ατόμων. Η εκπαίδευση. Και αυτό δεν το έχουμε ξαναδεί παρά μόνο σε ακαδημαϊκούς. Γιατί λοιπόν στην Ελλάδα τα άτομα τα οποία ρωτήθηκαν ποιο είναι το πιο σημαντικό στοιχείο της ταυτότητάς σου, απάντησαν η εκπαίδευση, ενώ σε μία αντίστοιχη συζήτηση που είχα πριν από 3 εβδομάδες σε ένα δίκτυο γυναικών μεντόρων στη Γερμανία, η απάντηση που κυριάρχησε είναι τα χόμπι μου, τα ενδιαφέροντά μου. Και ορίστε το ερώτημα προς όλους τους διευθυντές HR. Πώς φτιάχνετε στρατηγικές για να επιστρέψετε στα διοικητικά στελέχη, τις θηλυκότητες, να φέρουν τα χόμπι τους στο χώρο απασχόλησης? Για να νιώσουν ενδυναμωμένες με τον τρόπο που αυτές θέλουν να αυτοπροσδιορίζονται. Και πιστέψτε με, έχω βρεθεί σε τόσα τραπέζια που η μόνη κουβέντα που ακούω είναι «Οι γυναίκες δεν ζητήσαμε ποτέ βοήθεια. Εσείς για κάποιο λόγο μας λέτε ότι χρειαζόμαστε βοήθεια». Έχουμε την ταυτότητά μας, έχουμε τη ζωή μας, έχουμε τα θέλω μας, έχουμε τα ενδιαφέροντά μας και μας έχετε κάνει θύματα μιας προπαγάνδας. Και το αντιλαμβάνομαι εν μέρει επί πολλής. Ωστόσο, το 68,1% πιστεύει ότι η ποσόστοση φύλου είναι ηθική και το γεγονός ότι η κοινωνικο-οικονομική μου κατάσταση κατατάσσεται στην 3η θέση του αυτοπροσδιορισμού, επαναλαμβάνω,
Έχει πολύ μεγάλη σημασία για όλες τις επιχειρήσεις και τους οργανισμούς που νομίζουν ότι προσφέροντας απλά έναν υψηλό μισθό έχουν εξασφαλίσει το στέλεχος που πάντα ονειρεύονταν. Ο χρόνος μου δυστυχώς τελείωσε και δεν θα ήθελα να σας καθυστερήσω περισσότερο, γιατί πάντα μα πάντα είμαι χαρούμενος όταν βρίσκομαι ανάμεσα σε ένα θέμα και το φαγητό. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Κατσιφενιανέ. Να είστε καλά, πολύ ωραία, πολύ ενδιαφέρουσα έρευνα.